Έλα καημένη, η δουλειά δεν τελειώνει ποτέ. Ποτέ όμως θα έχεις ξανά την ευκαιρία να δεις τον κόσμο πετώντας πάνω στην πλάτη ενός τζίτζικα. Η Μερμηγκίνα δεν το σκέφτηκε πολύ. Ανεβαίνει στην πλάτη του τζίτζικα και εκείνος αρχίζει να πετάει. Και αρχίζουν να γυρνάνε γύρω από το αγρόκτημα. Εκείνη έχει ανοίξει τα μάτια της διάπλατα. Τόσο μεγάλο που ήταν, από τη μια μεριά ήταν ελιές και όπως έπεφτε ο ήλιος τα φύλλα του ασήμιζαν και από την άλλη ήταν αμπέλια πολλά και στη μέση του αγροκτήματος ένα μικρό σπιτάκι με κόκκινα κεραμίδια. Πάτα! Πώς σε λένε? Της φώναξε κάποια στιγμή ο τζίτζικας. Με λένε Λαμπρινή γιατί γεννήθηκα το Πάσχα. Εσένα? Εγώ δεν έχω όνομα, τζίτζικα. Τζίτζικα δεν έχεις όνομα? Το τραγούδι μου είναι το όνομά μου. Με αυτό με αναγνωρίζουν όλα τα πλάσματα της γης. Και συνέχισαν να πετάνε. Κάποια στιγμή λέει ο τζίτζικας, Λαμπρινή, κρατήσου! Και με μία απότομη στροφή αρχίζει να πετάει προς μια άλλη κατεύθυνση. Πού πάμε? Στη θάλασσα! Κρατήσου! Πίσω από το πεύκο είναι η θάλασσα. Και σε λίγο κάθισαν πάνω στο κλαδί ενός πεύκου. Και η Λαμπρινή άνοιξε πάλι διάπλατα τα μάτια της. Ό,τι κι αν είχε ονειρευτεί δεν συγκρινόταν με αυτό που έβλεπε. Η θάλασσα απέραντη και γαλάζια και μέσα βαρκούλες με πολύχρωμα πανιά και βουτούσαν στα κύματα γλάρι και ανέβαιναν με ένα ψαράκι στο στόμα τους και πίσω από την άλλη μεριά στο βάθος δελφίνια που παιχνίδιζαν. Η Λαμπρινή δεν μιλούσε καθόλου και ο τζίτζικας, παρόλο που λένε ότι αυτός είναι τεμπέλης, αυτός σκέφτηκε πρώτος ότι πέρασε η ώρα και πρέπει κάποια στιγμή να επιστρέψει στη φωλιά της. Την πήρε λοιπόν πάλι στην πλάτη του και πάλι με μία στροφή άρχισε να πετάει προς τη φωλιά. Όταν